Έχουμε ζητήσει πολλές βασικές ειδικότητες, οι οποίες δεν υπάρχουν εδώ και πολλά χρόνια. Ενδοκρινολόγοι λείπουν τουλάχιστον 15 χρόνια. Πνευμονολόγοι λείπουν τη τελευταία πενταετία και φανταστείτε ότι ακόμα και την εποχή του COVID λειτουργούσαμε με κάποιους επικουρικούς, οι οποίοι αυτή τη στιγμή απλά δεν υπάρχουν. Έχουμε πάει εμείς οι ίδιοι εργαζόμενοι στην περιφέρεια, στην Πάτρα, ζητήσαμε επιτακτικά να γίνει πρόσληψη έκτακτη πέρα από αυτά που έχουν δρομολογηθεί, τουλάχιστον το πνευμονολόγο που είναι πολύ βασική ειδικότητα. Μας δώσανε κάτι υποσχέσεις προφορικές, αλλά φυσικά όλα αυτά δεν έχουν πραγματοποιηθεί. Αυτό που ελπίζουμε είναι να στελεχωθούν τα τμήματα, γιατί οι βασικές ειδικότητες, όπως είπα, νευρολόγος, πνευμονολόγος, νευροχειρούργος, δεν υπάρχουν στο νομό σε δημόσια δομή. Αυτό φανταστείτε τι επίπτωση μπορεί να έχει στην αντιμετώπιση περιστατικών όπως είναι τροχαία ή όπως είναι εγκεφαλικά στο νομό μας. Κατευθείαν πάνε διακομιδή και χωρίς καμία βασική διάγνωση. Είμαστε σε τακτική συνομιλία με τον κύριο Καρπούζη, που θέτουμε συνεχώς τα προβλήματα των εργαζομένων. Δεν πρέπει να ξεχνάμε όμως ότι ο εκάστοτε διοικητής του νοσοκομείου ουσιαστικά εκπροσωπεί και την κυβέρνηση. Αυτό ελπίζουμε ότι θα αλλάξει σύντομα με τις διοικήσεις στο νοσοκομείο, τέλος πάντων, που έτσι εστερνίζει και λέει το Υπουργείο Υγείας ότι θα τοποθετηθούν σε κάθε νοσοκομείο. Η ουσία όμως είναι ότι πρέπει να υπάρχει κατανόηση από όλη τη διοίκηση και τόσο του νοσοκομείου όσο και της περιφέρειας, ώστε τα προβλήματα αυτά που είμαστε εδώ και διαμαρτυρόμαστε να καταλάβουν όλοι ότι είναι για το καλό των πολιτών, όχι για αποκλειστικά για μας.